Τους φέραμε, κύριε Διοικητά. Στο κρατητήριο και φέρ' τους μου έναν. Μάλιστα. Τι σημαίνει τώρα αυτό το ΑΚΕ, μπορείς να μου πεις? Να τους φωνάξουμε να μας εξηγήσουν. Αυτοί λένε ότι θέλουν, τρελά πράγματα. Πάντως αυτό το ΚΑΠΑ είναι ύποπτο. Σημαίνει οπωσδήποτε κομμουνιστικό. Ναι, αλλά είναι και το ε. Τι δεν πει αυτό? Αγροτική, κομμουνιστική ένωση. Να. Αγροτική. Ωραία, αντιφασιστική, κομμουνιστική, ενιαία. Λείπει ένα γράμμα, θέλει κι άλλο. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Και αν σημαίνει εθνικόφρον. Εθνικόφρον. Ναι, ανανεωτική κίνηση εθνικοφρόνων. Τότε μην τους ταλαιπωρούμε άφικα. Γι' αυτό σας λέω. Μπρος. Μέσα. Για πλησίεσαι. Μάλιστα. Για Καλησπέρα. Δεν μου λες για να ξεμπερδεύουμε. Είστε δεξί. Ο Λίγων. Τι θα πει ο Λίγων? Επειδή είμαστε και ο Λίγων αριστεροί. Με κοροϊδεύεις? Καθόλου. Καλά, πώς γίνεται να είστε και δεξί και αριστεροί? Αυτό αποτελεί την πρωτοτυπία της κίνησής μας. Της κίνησης. Κομμουνιστικό λεξιλόγιο. Ναι, δεν προσέξατε όμως που είπα και την πρωτοτυπία δεξιό λεξιλόγιο. Τελικά ρε παιδάκια μου, για πες μου τι είστε? Αριστεροί, δεξιοί? Και αν είστε αριστεροί, από ποιους αριστερούς είστε? Και αν είστε πάλι δεξιοί, από ποιους δεξιούς είστε? Από όλους. Τους δεξιούς, συνεργασία βασιλικά, και τα λοιπά και τα λοιπά. Αριστερών και τα λοιπά και τα λοιπά. Θα με σκάσεις! Πες μου τι σημαίνει ΑΚΕ. ΑΚΕ. ΑΚΕ, τι θα πει ΑΚΕ? Ανθρωπιστικό Κόμμα Ελλάδας. Ελλάδας, Ελλάδος, δώσ' το ίδιο. Ωραία, αυτό δεν λέει τίποτα. Πώς δεν λέει, κύριε Διοικητά μου? Λέει, πώς δεν λέει? Ανθρωπιστικών. Είναι το κόμμα το οποίο ενδιαφέρεται για την εξύψωση της ανθρωπίνης υποστάσεως, μη εκμετάλλευσης. Μαρξιστικών αρχών. Ο Λίγων. Τι θα πει ο Λίγων? Υπάρχει ο Λίγων? Πώς δεν υπάρχει? Ο Λίγων υπάρχει. Πολύ δεν υπάρχει. Σήμερα όλοι είναι και από ο Λίγων. Ο Λίγων μαξιστέ, ο Λίγων αντιθεσιακοί, εδώ και οι βασιλιάδες. Είναι ο Λίγων μαξιστέ, οι πρίγκιπες. Είναι λέει και ο Λίγων σοσιαλιστέ. Ώστε είστε μαρξιστέ, Ο Λίγων. Έστω Λίγων, τι μαρξιστέ? Τροτσκιστέ? Ο Λίγων. Είστε μάλλον κινεζόφιλοι. Ο Λίγων. Σιγά σιγά θα μου πεις ότι είστε και βασιλικοί. Ο Λίγων. Μη μου πεις ότι είστε και του κέντρου. Ο Λίγων. Με κοροϊδεύεις? Ο Λίγων. Μέσα! Δεν σας κοροϊδεύω. Μέσα και θα τα βρούμε! Δεν τα βρούμε, δεν σας εξηγήσω εγώ, δεν τα βρούμε και... Είμαστε εθνικόφρονοι. Εθνικόφρονες, αστιφύλαξ! Άστον! Για πες μου βρε παιδάκι μου, για να καταλάβουμε, με ποιους έχουμε να κάνουμε, Είστε εθνικόφρονες. Μάλιστα. Έτσι, μπράβο. Και αριστεροί. Μέσα!